Παίζουμε. Σοφία Πανίζου, Ντανιέλα Σταματιάβη, Εκδόσεις Παπαδόπουλος. Γεια σας, ήρθα, παίζουμε. Ποιος είσαι? Το όνομα μου είναι Πίξ. Θα πρέπει να γυρίσεις σπίτι σε λιγάκι. Παίζουμε. Πού παίζεις? Σε ένα πλανήτη της γειτονιάς. Παίζουμε. Είσαι παιδί? Είμαι μικρή και οικία. Παίζουμε. Με ποιους θα παίξεις? Με τα αγόρια ή τα κορίτσια? Παίζουμε. Θα παίξω. Τι θέλεις, αγορίστικα ή κοριτσίστικα παιχνίδια? Παίζουμε. Κοίτα, αν είσαι αγόρι, έλα μαζί μας να παίξουμε ποδόσφαιρο. Μα... αν είσαι κορίτσι, έλα να παίξουμε οικογένεια. Μα... κοίτα, αν είσαι αγόρι, θα σου αρέσουν τα παιδιά να παιχνίζεις. Μα... αν είσαι κορίτσι, και να φέρεις άλλα. Μα... αν είσαι αγόρι να κλαίω. Μα... αν είσαι κορίτσι να παίζεις πιο ήσυχα. Μα... επίσταση! Άμα είσαι για αγόρι, δεν θα θέλεις να παίξεις με τις κούκλες. Μα! Τα κορίτσια παίρνουν σπινάκι. Μα! Τα αγόρια δεν έχουν πιο γρήγορα. Μα! Τα κορίτσια παίζουν κουζινικά. Μα! Μπιστόνι παίζουμε κλειστό. Παίζουμε!